Γαρίδες με ρύζι. Ένα πιάτο που δεν θες να τελειώσει. Μία πανεύκολη συνταγή που μυρίζει θάλασσα. Γεια σας αγαπημένοι μου φίλοι. Καλώς ορίσατε στο κανάλι μου στο Maria's Greek Food. Τι κάνετε? Νηστεύεις και ψάχνεις κάτι νόστιμο, υγιεινό, χορταστικό και εύκολο? Αυτό το πιάτο είναι ό,τι καλύτερο. Μα κι αν πάλι δεν νηστεύεις, πρόσθεσε λίγο βούτυρο στη συνταγή που θα απογειώσει τη γεύση και απόλαυσέ την όλο το χρόνο. Πάμε όμως τώρα να σου δείξω τα υλικά. Για 4 περίπου μερίδες θα χρειαστούμε 600 γραμμάρια γαρίδες νοπές ή κατεψυγμένες, μία κούπα κίτρινο ρύζι 300 γραμμάρια, πράσινη και κόκκινη πιπεριά, ένα μέτριο κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο, ντομάτα ψιλοκομμένη, λίγο μαϊντανό, λεμόνι, μαύρο πιπέρι και αλάτι. Ας ξεκινήσουμε. Πρώτα απ' όλα θα καθαρίσουμε τις γαρίδες. Με ένα ψαλίδι κόβω τα μουστάκια και αφαιρώ το κέλυφος. Σε αυτό το σημείο, αν θέλεις, το τελευταίο κομμάτι μαζί με την ουρά μπορείς να το αφήσεις για λόγους αισθητικής. Στη συνέχεια αφαιρώ το έντερο, είτε τραβώντας το με μία οδοντογλυφίδα, είτε χαράζοντας πρώτα τη γαρίδα με ένα μαχαίρι. Εγώ προτιμώ το δεύτερο τρόπο. Τώρα αφαιρώ και το κεφάλι και η γαρίδα μου είναι έτοιμη. Δες το άλλη μία φορά. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σου πω ότι μπορείς να κρατήσεις την ουρά και το κεφάλι για να διακοσμήσεις καλύτερα το πιάτο σου. Γι' αυτό το λόγο άλλωστε και εγώ από κάποιες γαρίδες αφαιρώ μόνο το κέλυφος και αφήνω την ουρά και το κεφάλι. Τις υπόλοιπες τις καθαρίζω ολόκληρες. Τώρα τις πλένω καλά. Τώρα φίλοι μου, αν όλη αυτή η διαδικασία του καθαρίσματος σου φαίνεται χρονοβόρα και δύσκολη, μπορείς να την αποφύγεις αγοράζοντας καθαρισμένες γαρίδες, είτε νοπές είτε κατεψυγμένες. Τέλος, θέλω να σου πω ότι τα κεφάλια που έβγαλα από τις γαρίδες δεν τα πετάω, θα τα πλένω καλά και θα τα βράσω μαζί με το ρύζι για έξτρα γεύση και νοστιμιά. Στη συνέχεια, σε ένα πιάτο βάζω απορροφητικό χαρτί και απλώνω πάνω τις γαρίδες μου. Θέλω να στεγνώσουν καλά, να μην έχουν υγρασία. Γι' αυτό στο τέλος τις ταμπονάρω καλά και από πάνω με λίγο απορροφητικό χαρτί. Στη συνέχεια σε ένα σουρωτήρι πλένω πολύ καλά το ρύζι μέχρι να τρέξει από κάτω καθαρό νερό και να φύγει το περιττό άμυλο. Μετά το ρίχνω μέσα σε ένα κατσαρολάκι. Ρίχνω και τα κεφάλια από τις γαρίδες. Προσθέτω αλάτι. Και ρίχνω και το νερό. Σε μία κούπα ρύζι βάζω 2 κούπες νερό. Βράζω το ρύζι μου σε μέτρια θερμοκρασία. Εγώ συνήθως βάζω και λίγο κουρκουμά για χρώμα και υγεία. Αυτό είναι προαιρετικό. Τώρα σκεπάζω το κατσαρολάκι μου και αφήνω το ρύζι μου να σιγοβράσει.
Πάμε τώρα να ετοιμάσουμε τα λαχανικά μας. Κόβω μισή πιπεριά χλωρίνης πρώτα σε ράβδους και στη συνέχεια σε κύβους. Το ίδιο θα κάνω και με την πράσινη πιπεριά. Θέλω να σου πω ότι δεν χρειάζεται μεγάλη ποσότητα, μισή πιπεριά είναι αρκετή. Ωραία! Τώρα θα σπάσω και μία σκελίδα σκόρδου. Στη συνέχεια ψιλοκόβω και το κρεμμύδι. Τώρα κόβω την ντομάτα μου στη μέση, αφαιρώ τους σπόρους, την κόβω πρώτα σε ράβδους και στη συνέχεια σε μικρούς κύβους. Εδώ θέλω να σου πω ότι μπορείς να βάλεις και έτοιμη ψιλοκομμένη ντομάτα κονκασέ. Σε αυτή την περίπτωση όμως θα χρειαστεί να προσθέσεις και λίγη ζάχαρη για την οξύτητα. Ας ρίξουμε μια ματιά στο ρύζι μας. Σε αυτό το σημείο αφαιρώ τα κεφάλια. Έχω πάρει τη γεύση που ήθελα. Κλείνω το μάτι της κουζίνας και αφήνω πάνω το ρύζι μου μέχρι να απορροφήσει και το υπόλοιπο νεράκι. Σε αυτό το στάδιο το ρύζι είναι al dente, αρκετά σπυρωτό. Θα σου πρότεινα λοιπόν να το δοκιμάσεις και αν για σένα είναι έτοιμο, μπορείς να το αποσύρεις από τη φωτιά και να το σουρώσεις. Στη συνέχεια σε ένα τηγάνι ρίχνω ελαιόλαδο, προσθέτω λίγες γαρίδες και τις τηγανίζω το πολύ για 1 λεπτό. Τις γυρίζω και από την άλλη πλευρά τις αφήνω για 1 ακόμη λεπτό και τέλος τις αφαιρώ από το τηγάνι. Θέλω να σου πω ότι τις γαρίδες δεν τις τηγανίζουμε ούτε τις ψήνουμε για πολλή ώρα. 1 λεπτό από την κάθε πλευρά είναι αρκετό. Περισσότερος χρόνος θα μας τις συρρυκνώσει και θα μας τις σκληρύνει. Τώρα θα τηγανίσω και τις υπόλοιπες. Προσθέτοντας λίγο ελαιόλαδο και λίγο αλάτι. Θα ήθελα να σου πω ότι αν δεν νηστεύεις, μπορείς να τηγανίσεις τις γαρίδες σου βάζοντας τη μισή ποσότητα ελαιόλαδο και 1 κομμάτι ζωικό βούτυρο. Έτσι θα απογειώσεις τη γεύση του πιάτου σου. Έτοιμες κι αυτές! Τώρα μέσα στο ίδιο τηγάνι που τηγάνισα τις γαρίδες προσθέτω το κρεμμύδι μαζί με το σκόρδο και τα σοτάρω. Το σκόρδο όπως είδες το έσπασα στην αρχή και το πρόσθεσα ολόκληρο στο σοτάρισμα γιατί στη συνέχεια θέλω να το αφαιρέσω. Αν εσύ δεν έχεις πρόβλημα, μπορείς να το ψιλοκόψεις και να το αφήσεις στο φαγητό σου. Μπορείς βέβαια αν θέλεις να βάλεις και 2 σκελίδες σκόρδο. Και αφού έχει μελώσει το κρεμμύδι μου, προσθέτω και τις πιπεριές και τις σοτάρω και αυτές για λίγο.
Σε αυτό το σημείο αφαιρώ το σκόρδο και προσθέτω την ψιλοκομμένη ντομάτα. Μην το παρακάνεις με την ντομάτα, 300 γραμμάρια είναι αρκετά. Ρίχνω λίγο αλάτι και λίγο μαύρο πιπέρι. Τώρα σκεπάζω το τηγάνι μου και αφήνω λίγο την ντομάτα μου να σιγοβράσει. Στη συνέχεια προσθέτω μέσα το βρασμένο ρύζι. Μπορείς να προσθέσεις αν θέλεις και λίγο ψιλοκομμένο μαϊντανό. Το ανακατεύω να ενωθεί με όλα τα υλικά. Ρίχνω μέσα και τις γαρίδες. Και κάνω ένα τελευταίο ανακάτεμα. Αποσύρω από τη φωτιά και το φαγάκι μου είναι έτοιμο. Ορίστε! Ένα φαγητό γεμάτο χρώματα, πολύ υγιεινό και με έντονη τη μυρωδιά και τη γεύση της θάλασσας. Στίβω από πάνω και λίγο λεμόνι, τρίβω και λίγο ξύσμα λεμονιού και τέλος ψιλοκόβω και ρίχνω και λίγο μαϊντανό. Όπως βλέπετε φίλοι μου, δεν βάζω στο φαγητό μου πολλά αρωματικά γιατί θέλω να κρατήσω έντονη τη μυρωδιά και τη γεύση της θάλασσας. Πάμε να σερβίρουμε. Είναι πολύ σπυρωτό, αλλά όχι στεγνό. Πω. Ένα φαγάκι όνειρο. Ελπίζω φίλοι μου να σας άρεσε και να το δοκιμάσετε. Γράψτε μου στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Πατήστε like. Κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι μου. Είναι δωρεάν. Με αυτόν τον τρόπο βοηθάτε εμένα να συνεχίσω την προσπάθειά μου. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο αγάπη, ειρήνη, υγεία. Γεια σας!